Μέχρι το τέλος Οκτωβρίου ανοίγει ο δρόμος για τους Δήμους σε ό,τι αφορά τα τοπικά χωρικά σχέδια και τις χρήσεις γης. Το θέμα ήρθε στο προσκήνιο με τις δηλώσεις του Γιώργου Σταθάκη, ο οποίος με φόντο το Δήμο Μινώα, εν ώψη της δημιουργίας του μεγάλου αναπτυξιακού έργου του αεροδρομίου, δεσμεύθηκε σύμφωνα με πληροφορίες τον ίδιο τον Δήμαρχο με τον οποίο είχε συνάντηση, πως ο Δήμος θα είναι από αυτούς που θα δοθεί προτεραιότητα, προκειμένου να προχωρήσουν ταυτόχρονα και οι ενέργειες που απαιτούνται για την εξέλιξη του έργου. Άλλωστε, όπως δήλωσε, βγήκε ήδη το προεδρικό διάταγμα για τις χρήσεις γης και το μόνο που εκκρεμεί είναι η απόφαση για τις αμοιβές των μηχανικών στα τοπικά χωρικά σχέδια που θα βγει στο τέλος του Οκτώβρη, με τον Γιώργο Σταθάκη να συμπληρώνει ότι αποτελεί δέσμευση πως θα βρεθεί και χρηματοδότηση για τους Δήμους. Εκκρεμεί μόνο, το ενημέρωσα και τον Δήμαρχο της περιοχής, η απόφαση για τις αμοιβές των μηχανικών στα τοπικά χωρικά σχέδια, η οποία θα βγει τέλη Οκτώβρη, τελείωσε η μελέτη που αναθέσαμε για την αποτίμηση των αμοιβών των τοπικών χωρικών σχεδίων. Οπότε αμέσως μετά θα απελευθερωθούν οι Δήμοι να κάνουν τοπικά χωρικά σχέδια με τις χρήσεις γης που αυτοί επιθυμούν. Μια μεγάλη θα γίνει άμεσα δηλαδή. Βέβαια. Και θα βρούμε και τη χρηματοδότηση για τους Δήμους. Ο Γιώργος Σταθάκης ανέφερε χαρακτηριστικά ότι το νέο Διεθνές Αεροδρόμιο Καστελίου μαζί με το ΒΟΑΚ και τις διασυνδέσεις είναι τα μεγάλα αναπτυξιακά έργα του νησιού, δηλώνοντας πως τον Νίκος Καζαντζάκης πλέον έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του. Υποστηρίζω αδιαφυσβήτητα, χωρίς δεύτερη κουβέντα, το μεγάλο έργο του Καστελίου. Δεν υπάρχει μέλλον τώρα στην πόλη, αεροδρόμιο. Η Κρήτη θα είναι διπλάσιος ο τουρισμός σε 10 χρόνια. Μην συζητήσουμε τώρα. Ο κύριος Σταθάκης νωρίτερα έχει συνάντηση με τον Περιφερειάρχη Κρήτης, που έθεσε στον Υπουργό Ενέργειας και Περιβάλλοντος τους όρους που ψήφισε το Περιφερειακό Συμβούλιο για την έρευνα των υδρογόνων ανθράκων, ζητώντας να υιοθετηθούν από το Υπουργείο, διατυπώνοντας για άλλη μια φορά το αίτημα να προχωρήσουν με γρηγορότερο ρυθμό τα έργα οδικής ασφάλειας, η στρατηγική μελέτη και η πλήρης ορίμανση των πρώτων έργων του βόρειο δικού άξονα Κρήτης. Να ολοκληρωθεί η μελέτη και από την Χερσόνησο μέχρι από την Νεάπολη μέχρι τον Άγιο Νικόλο και οι υπόλοιπες μελέτες μέσα από το στρατηγικό σχεδιασμό από τα Χανιά προς την Κίσαμο και από τον Άγιο Νικόλο προς τη Σιτία. Αυτό πρέπει να προχωρήσει γρηγορότερα και επίσης να δημοπρατηθούν τα έργα των 25 εκατομμυρίων που έχει το τομεακό πρόγραμμα του Υπουργείου Υποδομών, γιατί μπορούν να προχωρήσουν γρηγορότερα.